Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Σιάκα Γρεβενών. Έχουμε μια μάζοξη περίεργη. Πάρα πολύ περίεργη να πούμε. Έχουμε επίλεκτη ομάδα του ΠΑΟΚ. Και έχουμε στέλεχος σκουλικιού. Και καπνίζουμε. Και έχουμε έναν χωρίς ομάδα. Και καπνίζουμε κρέατα. Καπνίζουμε κρέατα. Εσύ τράβα, δεν το κρυκό, σε πίνω το Κύπρο. Κορόιδο. Έχει ηρεμήσει. Ωραία πράγμα. Δεν ήταν και ψηλό ρε μαλάκα. Τελικά τώρα δεν παίρνει. Έλα. Ο Ψητάς τι λέει? Μια δήλωση κύριε. Ουδέν σχόλιο. Ουδέν σχόλιο. Είναι τίποτα έτοιμο να φάμε ή να ψοφήσουμε της πείνας? Αμέ. Όπως το λένε και οι Αθηναίοι. Που είναι το αφεντικό του σπιτιού εδώ με το σκούφο. Το δεύτερο σκουλίκι της υπόθεσης. Το γνήσιο. Το original. Το γνήσιο. 5 η ώρα μην ξεχνάτε ότι θα φύγετε. 5 και 4. 5 και 4. Τα σπρέι τα έχουμε έτοιμα. Θα βάψουμε το σπίτι μαύρο. Τι κάνατε? Τι κάνατε εσείς χθες? Μην το θυμίζεις. Κάτω από το αυτοκίνητο εκείνο γράφει Άρης ρε. Εμείς θα γράφουμε Παπάρης ρε. Και μετά σε 5 χρόνια θα σου φέρω 2 γαμπρούς από το Χαριλάου. Τότε θα σου σκοτώσω. Θα σου σκοτώσω τελείως. Ούτε μπάτσους. Φαντάζεσαι να πάρεις και κάνα γαμπρό από την Τούμπα όμως. Απειλή. Αυτό είναι η χειρότερη κατάρα. Νάτος, Μιχαηλίδης, εμπνευστής του καπνιστηρίου. Καλύτερα να έχεις πεθερό αργανό και παιδιά παοκάκια. Ο μοναδικός πόντιος με μυαλό. Αντωνή.